σήμερα. Ναι. Δηλαδή εδώ, ποια είναι αυτή, δεν θυμάμαι τώρα, τέλος πάντων. Είναι, ναι. Ναι, μη φοβάσαι, λέει ο Μανώλης Μπολάκης αποκαλύπτει τι είπε ο Αναστόπουλος. Το δεξί μπακ. Λοιπόν, λέει τώρα, το δεξί μπακ, ο Μπολάκης. Ο Μπολάκης είπε, λέει, ο κύριος Αναστόπουλος μου είπε να παίξω δυνατά. Άκου τώρα, να παίξω δυνατά. Να είσαι συγκεντρωμένος. Συγκεντρωμένος. Δηλαδή, όταν παίζεις μπάλα, τι συγκεντρωμένος. Έχεις υπόψη σου, αν έχεις κανένα ραντεβού με μια κοπέλα ή θα πας, ξέρω εγώ, στην καφετέρια όταν τελειώσει. Όσοι μπαίνουν στην μπάλα, μια μισή ώρα είσαι μες στο γήπεδο. Να είσαι συγκεντρωμένος. Μου ανέβασε, λέει, το ηθικό με αυτά που μου είπε και μου λέει: είσαι καλός παίκτης, να μην φοβάσαι τίποτε και πάμε μέσα. Αυτό είπε στον Μπολάκη. Δηλαδή, ο οποίος παίζει μπακ δεξί και εδώ έχει τον Αφελάη. Δηλαδή τον βάζεις μέσα. Ένα μπιτσιρίκο, έτσι, τον Μπολάκη, να αντιμετωπίσει τον Αφελάη. Δεν του πεις τι προσόν έχει ο Αφελάη, τι ταχύτητα, πού θα κλείσει, πού θα μπει. Μπορεί να τον πάρεις και λίγο δυνατά, να φοβηθεί, να μην ξανά. Δεν αναφέρεις τίποτα από όλα αυτά. Και σου λέει τώρα το παιδί, μου ανέβασε το ηθικό, μου είπε: είσαι καλός παίκτης, μη φοβάσαι, πήγαινε παίξει. Λοιπόν, είναι πράγματα. Έτσι είδα τον Όφη. Έτσι είδα. Γιατί οι παίκτες του δεν είναι κακοί. Παίκτες, άμα δεχτείς, μπορεί να κάνεις ακόμη πιο καλά και να φέρεις σε δυσκολία και τον Ολυμπιακό και οποιαδήποτε ομάδα μέσα. Και δεύτερον, πάει να παίξεις τον Ολυμπιακό, δεν σέβεσαι τίποτα, ούτε χώρους, τίποτε. Πάει να παίξεις τον Ολυμπιακό με 4-4-2, εσύ. Και ο άλλος παίζει 4-3-3 με 4-4-2. Και είσαι στο 1-0. Και γιατί δεν κλείνεσαι να φας 3. Όταν δεν γίνεται το τρίτο γκολ του Μητρόγλου, έχει γίνει, ούτε υπάρχουν στόπερ, δεν υπάρχουν τίποτε. Μόνος του είναι, της κάνει μια μπάλα έτσι κατευθείαν. Το δεν φορτούνει τον γκολ. Ναι. Αποκρούει ένας, δεν υπάρχει στόπερ εδώ άλλος. Και του πάει πάση. Και πάει, έχει μπει ο Φορτούνης, ο γκολκίπερ έχει βγει στην άλλη γωνία. Δηλαδή, αλαλούμ. Λοιπόν, δεν γίνεται. Όταν λες τώρα στον κάθε παίχτη, μη φοβάσαι, ρε. Σε καλός παίκτης, μη φοβάσαι, συγκεντρώσου, παίξε καλά, μη φοβάσαι τίποτα, σε καλός παίκτης θα πεις. Δεν γελά ο κόσμος. Και αυτό βέβαια να πούμε, Νίκο. Δηλαδή, θα παίξει τον Μπέρκ τώρα και θα πεις να παίξει center back ή θα παίξει τον Μήτρογλου. Τι θα του πεις, μη φοβάσαι, παίκτον δυνατά. Πρέπει να αναλύσει τον Μήτρογλου από πάνω μέχρι κάτω. Έτσι θα πάει.